δεύτερο με τον Τζόρτζεβιτς στο πρώτο κόρνερ του Ολυμπιακού. Η κεφαλιά από τον Ριβάλντο δεν έγινε ποτέ. Ο Γεωργιάδης το γύρισμα, η κεφαλιά από τον Καφέ, out. Τέλος ο Γεωργάτος, η μπάλα βγαίνει στον Οκά, ο Ανατολάκης έχει δώσει πέναλτι ο Πατίδης. Μαρκάρισμα πάνω στον Οκά. Λίγα μετραφόρα από τον Τζόρτζεβιτς, ο Μπαρτζόκας διώχνει κόρνερ. Χάνεται η ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να ανοίξει το σκορ στο 14, καθώς το πέναλτι του Τζόρτζεβιτς έπεσε πάρα πολύ σωστά στη γωνία ο Μπαρτζόκας και έδιωξε σε κόρνερ. Τρίτο κόρνερ στο παιχνίδι για τον Ολυμπιακό. Τέλεσε ο Τζόρτζεβιτς, πολύ σκορπή κεφαλιά, στο δοκάρι από τον Ριβάλντο. Άνοιξε την μπάλα και την έχασε, πάντως έβγαλε στο Στολτίδη. Το γέμισμα για τον Γεωργάτο, βγαίνει ο Μπαρτζόκας με τα πόδια, η μπάλα στον Οκά, στριφογυρίζει, φέρνει στα αριστερό, αυτογκόλ. Ξανά εδώ όλη η φάση από την αρχή. Βγαίνει ο Μπαρτζόκας, ο Γεωργάτος δεν πρόλαβε, παίρνει ο Οκάς, γυρίζει δεξιά, φέρνει στο αριστερό, μια που κάνει το σουτ ο Τζορμπατζάκης τελικά. Ξανά εδώ η φάση, ο Στήλας αφήνει, ο Γκέκας βγαίνει, ο Νικοπολίδης βγαίνει πάνω στον Γκέκα. Λίγα μέτρα φορά από τον Γκέκα. Εκτελεί 1-1. Αλλά βγαίνει έξω στον Τζόρτζεβιτς. Σας ψάψε να διάβαινε, γύρισε πίσω στο Γεωργάτο, ο Ανατολάκης στην κεφαλαία έξω. Ριβάλντο στο φάουλ, πέρασε η μπάλα, ο Μπαρτζόκας κόρνερ. Ο κάθεται τον Γεωργάτο. Γυρίζει ο Γεωργάτος, ο Γεωργιάδης, ο Καφές, Τζόρτζεβιτς. Ξανά ο Καφές. Περνάει η μπάλα, δεν μπορεί ο Ριβάλντο, διώχνει τη λακέτη στο κόρνερ. Out. Από την κεφαλιά του Οκά. Σε καλό σημείο αυτό το φάουλ για τον Ολυμπιακό. Ο Ριβάλντο απευθείας out. Τώρα Ριβάλντο από την περιοχή, οργανωμένη άμυνα της Καλυθέας. Στολτίδης, πέρασμα για τον Ριβάλντο, ο Ντραγκίσεβιτς κοντά, ο Ριβάλντο γυρίζει το σουτ out. Ο Πολύδης βγαίνει σαν λίμπερο εκεί, να γεννήσει και αυτό με τη σειρά του. Ο Ντακόλ στην κεφαλιά, λάθος ο Καστίγιο, μεγάλη ευκαιρία. Ο Καστίγιο χάνει την ευκαιρία του αγώνα στις καθυστερήσεις από τα λάθη των αμυντικών της Καλυθέας. Ο Ντακόλ γύρισε την κεφαλιά, ένα ακόμα λάθος του Διακέτη, παραβρέθηκε στο πόδι του Καστίγιο που δεν κατάφερε να τη στρέψει προς τα δίχτυα, την έστειλε out. Έχουμε λοιπόν με αυτήν την πρώτη καλή ευκαιρία στο πρώτο λεπτό με τον Γεωργιάδη να σεντράρει και την κεφαλιά out του Καφέ. Στο 10ο λεπτό, έπειτα από κόρνερ του Πρέντραγκ Τζόρτζεβιτς, άστοχο το σούτ από τον Στολτίδη, μπάλα μακριά από την εστία της Καλυθέας του Μπαρτζόκα. Η παλιά του Γεωργάτου εδώ, ο Κάς θα κερδίσει το πέναλτι από την ανατροπή στο 13 του Καρατζά. Ένα πέναλτι που μπορεί να αμφισβήτησαν οι γηπεδούχοι, αλλά όπως θα δούμε σε αυτή τη φάση και ενώ ετοιμάζεται ένα σουτάριο, Καρατζάς παίρνει τα πόδια του Κύπρου επιθετικού του Ολυμπιακού. Σουτάριο ο Τζόρτζεβιτς, ο Μπαρτζόκας καταλαβαίνει που θα πάει η μπάλα, απλώνει το σώμα του και αποκρούει, στέλνοντας την μπάλα σε κόρνερ. Η πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό χάνεται λοιπόν ξεκινώντας το παιχνίδι στο 13ο λεπτό από το κόρνερ στην συνέχεια του Τζόρτζεβιτς, κεφαλιά out από τον Ριβάλντο στο 15ο λεπτό. Φτάνουμε στο 30ο λεπτό, όπου σε αυτήν την φάση ο Τζόρτζεβιτς θα σεντράρει, θα γυρίσει παράλληλα ευκαιρία για τον Ριβάλντο που καθυστερεί, κάνει τις προσποιήσεις, θα σουτάρει πάνω στα σώματα και στην συνέχεια η μπάλα θα απομακρυνθεί. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που είδαμε από τον Βραζιλιάνο, σουτ φάουλ εδώ από τον Γεωργάτο απευθείας με τον Μπαρτζόκα να διώχνει την μπάλα, τον Γεωργίευ στην συνέχεια να απομακρύνει. Σε αυτήν την φάση μία από τις λιγοστές ευκαιρίες που είχε η Καλυθέα με τον Γκέκα στο πρώτο μέρος, με τον Νικοπολίδη να βγαίνει από τη μεγάλη περιοχή, να διώχνει την μπάλα με τα πόδια και στην συνέχεια να απομακρύνει. Ο Στολτίδης γεμίζει τη μεγάλη περιοχή, εδώ ο Μπαρτζόκας δεν μπορεί να απομακρύνει την μπάλα, ο Κος θα γυρίσει και σε αυτήν την φάση από το αυτογκόλ του Τζορμπατζάκη η μπάλα θα κατελήξει στα δίχτυα. Το 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 40ο λεπτό, εκεί όπου φαινόταν ότι ο Ολυμπιακός θα μπορούσε, είδαμε τις ευκαιρίες να δημιουργήσει μεγαλύτερη διαφορά. Ο Τζορμπατζάκης δεν μπορούσε να πιστέψει πώς ακριβώς συνέβη αυτή η φάση. Δείτε πως έδιωξε ο Μπαρτζόκας, θα γυρίσει ο Κας, θα καταφέρει να έρθει σε θέση βολής και στην συνέχεια ο Τζορμπατζάκης στέλνει την μπάλα άθελά του στην εστία της ομάδας του, ανήμπορος να αντιδράσει ο Μπαρτζόκας.
Λίγο πριν το τέλος του πρώτου μέρους ο Γκέκας θα γυρίσει, θα μπλοκάρει ο Νικοπολίδης. Βρισκόμαστε 2 λεπτά πριν την ολοκλήρωση των πρώτων 45 λεπτών και φτάνουμε στο δεύτερο μέρος, όπου εδώ σε αυτήν την φάση ο Κας θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Είχε σηκώσει το σημαίακι αρκετά νωρίς ο επόπτης σε αυτήν την περίπτωση. Δείτε όμως και πάλι ότι δεν φαίνεται να είναι σε θέση offside ο Κύπριος επιθετικός και αμέσως μετά σε αυτήν την φάση ο Γκέκας θα κερδίσει το πέναλτι στην ανατροπή από τον Αντώνη Νικοπολίδη έπειτα από το λάθος του Κοστούλα. Θα το μετατρέψει σε γκολ. Είναι ισοφάριστο στο 52ο λεπτό για την Καλιθέα, με τον Φάνη Γκέκα να φτάνει τα 10 τέρματα στο πρωτάθλημα, πρώτο σκόρερ μέχρι στιγμής ο επιθετικός της Καλιθέας. Γέμισμα από τον Γεωργάτο, κεφαλιά του Ανατολάκη, μπάλα θα καταλήξει out. Ένα φάουλ από τον Ριβάλντο, με δυσκολία θα διώξει κόρνερ ο Μπαρτζόκας. Βρισκόμαστε κοντά στα μισά του δευτέρου ημιχρόνου. Τακουνάκι για τον Καφέ. Στην συνέχεια ο Ριβάλντο δεν μπορεί να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Θα απομακρυνθεί σε κόρνερ. Νέα κεφαλιά από τον ΟΚΑ, που όμως δεν μπόρεσε να σημαδέψει σωστά. Το φάουλ από τον Ριβάλντο. Η μπάλα θα καταλήξει out. Μία από τις ευκαιρίες για την Καλιθέα με την κεφαλιά του Γκέκα. Δεν ανησυχεί όμως η πορεία της μπάλας στον Αντώνη Νικοπολίδη. Ο Ριβάλντο στην περιοχή της Καλιθέας θα σουτάρει άστοχα. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει να πιέζει όλο και περισσότερο. Και δείτε εδώ η μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό με τον Τακόνι να στέλνει την μπάλα απελπιστικά out. Ήταν σε πολύ καλή θέση ο νεαρός Βραζιλιάνος για να σκοράρει. Η αποβολή με δεύτερη κίτρινη κάρτα είχε αντικρίσει την πρώτη στο δεύτερο ημίχρονο. Στο 57ο λεπτό ο Τζορβατζάκης, δεύτερη κίτρινη για καθυστέρηση. Η Καλιθέα θα μείνει με 10 παίκτες για τα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης. Κοντά στο 87ο βρισκόμαστε. Ο Ολυμπιακός επιμένει με όλες τις δυνάμεις. Πολλές φορές σχεδόν όλη η ομάδα βρισκόταν, όλη η ομάδα του Ολυμπιακού στην μεγάλη περιοχή της Καλιθέας. Καθυστερεί ο Ριβάλντο και δείτε εδώ εντυπωσιακά θα προτιμήσει με αυτό το ανάποδο το γυριστό σουτ κατά κάποιο τρόπο να απειλήσει την αιστεία του Μπατζόκα. Η μπάλα κατέληξε out. Και εδώ η μεγάλη ευκαιρία για τον Καστίγιο. Βρισκόμαστε στο 93ο λεπτό. Δεν μπορεί και ο Ουρουανός να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και κάπου εδώ τελειώνει.